Οι δημοφιλέστερες πολεμικές τέχνες. Οι πολεμικές τέχνες είναι ένα σύνολο συστημάτων μάχης που αναπτύχθηκαν σε διαφορετικούς πολιτισμούς ανά τον κόσμο, από την αυτοάμυνα μέχρι τον αθλητισμό και την πνευματική ανάπτυξη. Κάθε πολεμική τέχνη έχει τη δική της ιστορία και σκοπό. Παρακάτω παρουσιάζονται οι δημοφιλέστερες πολεμικές τέχνες, η καταγωγή τους και οι λόγοι για τους οποίους δημιουργήθηκαν. 1. Καράτε, η Ιαπωνία. Το καράτε προέρχεται από την Οκινάουα της Ιαπωνίας και εξελίχθηκε από το κινέζικο κουνγκ φου. Αναπτύχθηκε ως μέσο αυτοάμυνας, ειδικά όταν οι κάτοικοι της Οκινάουα δεν επιτρεπόταν να φέρουν όπλα. Δίνει έμφαση σε δυνατά χτυπήματα με τα χέρια και τα πόδια, καθώς και σε τεχνικές αποκρούσεων. 2. Τζούντο, η Ιαπωνία. Το τζούντο ιδρύθηκε από το Τσιγκόρο Κάνο στα τέλη του 10ου αιώνα, με σκοπό να δημιουργήσει μια πολεμική τέχνη που εστιάζει περισσότερο στη ρήψη και την ακινητοποίηση του αντιπάλου. Βασίζεται σε αρχές ισορροπίας και χρήσης της δύναμης του αντιπάλου εναντίον του. 3. Τάεκβοντό, Νότια Κορέα. Το Τάεκβοντό αναπτύχθηκε στη Νότια Κορέα και δίνει μεγάλη έμφαση στις κλωτσιές, την ταχύτητα και την ακρίβεια. Προέρχεται από αρχαίες κορεάτικες πολεμικές τέχνες όπως το Ταϊκιόν και εξελίχθηκε σε ένα δημοφιλές άθλημα που περιλαμβάνεται και στους Ολυμπιακούς Αγώνες. 4. Κουνγκ φου, Κίνα. Το κουνγκ φου έχει ρίζες που φτάνουν χιλιάδες χρόνια πίσω στην Κίνα. Αναπτύχθηκε σε ναούς όπως ο θρυλικός ναός Σαολίν, όπου οι μοναχοί εξασκούνταν τόσο στη σωματική όσο και στην πνευματική ανάπτυξη. Οι τεχνικές που περιλαμβάνουν γρήγορες και ρευστές κινήσεις, μιμούμενες πολλές φορές κινήσεις ζώων. 5. Muay Thai, Ταϊλάνδη. Το Muay Thai, γνωστό και ως η τέχνη των 8 άκρων, αναπτύχθηκε στην Ταϊλάνδη ως πολεμικό σύστημα επιβίωσης. Χρησιμοποιεί γροθιές, αγκώνες, γόνατα και λακτίσματα και είναι ιδιαίτερα δημοφιλές στις μεικτές πολεμικές τέχνες MMA. Box, δυτικός κόσμος. Η πυγμαχία είναι μια από τις αρχαιότερες μορφές μάχης με ρίζες που χρονολογούνται στην αρχαία Ελλάδα και τη Ρώμη. Εστιάζει στις γροθιές, την ταχύτητα, τη στρατηγική και την αντοχή, με στόχο την εξουδετερώση του αντιπάλου. 7. Brazilian Jiu-Jitsu, Βραζιλία. Το Brazilian Jiu-Jitsu προέκυψε από το Ιαπωνικό Jiu-Jitsu και αναπτύχθηκε στη Βραζιλία από την οικογένεια Gracie. Δίνει έμφαση στη μάχη εδάφους, στις λαβές και στις τεχνικές υποταγής, επιτρέποντας σε ένα μικρότερο αντίπαλο να νικήσει ένα δυνατότερο μέσο τεχνικής. 8. Krav Maga, Ισραήλ. Το Krav Maga δημιουργήθηκε για στρατιωτικούς σκοπούς από τον Ισραηλινό στρατό. Είναι ένα από τα πιο αποτελεσματικά συστήματα αυτοάμυνας, βασισμένο σε ρεαλιστικές και πρακτικές τεχνικές για επιβίωση σε επικίνδυνες καταστάσεις. Οι πολεμικές τέχνες προέκυψαν για διάφορους λόγους, από την ανάγκη επιβίωσης και αυτοάμυνας μέχρι την πνευματική ανάπτυξη και τον αθλητισμό. Κάθε τέχνη έχει τη δική της φιλοσοφία και τεχνικές, προσφέροντας διαφορετικά ωφέλη στον ασκούμενο. Η επιλογή της κατάλληλης πολεμικής τέχνης εξαρτάται από τους στόχους και τις προσωπικές ανάγκες του κάθε ατόμου.